3, 2, 1, δώστε. Hey yo, what's up, τι κάνετε, πώς είστε? Είμαστε εδώ πέρα, όπως σας είχα πει. Ναι, με το Γιαννόπουλο εδώ πέρα. Εδώ θα είναι το τέτοιο από το βίντεο του, από αυτό που είχαμε κάνει. Την καυτερή σάλτσα. Ως συνήθως με καυτερή σάλτσα, εντάξει, ο χορηγός μας. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε το Q&A που έγραψα ένα status στο Facebook. Εντάξει, όσοι δεν το είδατε, τι να κάνουμε, δεν με έχετε φίλο. Μπορείτε να με βρείτε εδώ πέρα. Ποιο εδώ θα είναι? Εδώ. Και το Γιαννόπουλο μπορείτε να το βρείτε από εδώ. Λοιπόν, εγώ θα διαβάζω τις ερωτήσεις. Λοιπόν, ο Γιαννόπουλος, να πω, κάθε φορά που θα κάνω Q&A, προκλήσεις ή οτιδήποτε και θα σας βάζω να μιλάτε εσείς, αυτός που θα κάνει comment και θα πάρει περισσότερα like, θα έρχεται εδώ πέρα. Αυτή τη φορά ήταν. Τι έγινε? Έτυχε και ήταν ο Γιαννόπουλος. Ποιος σας γάμισα? Ποιος? Να λέω και όνομα ή... όχι, δεν θα πεις τον εαυτό. Ναι, ρε, όνομα. Αυτή η ερώτηση πρώτη είναι δικιά μου. Αυτή είναι του Γιαννόπουλου που πήρε τα πολλά τα like. Νομίζω ότι θα γίνεις διάσημος. Αν απαντήσεις ναι, έχω και δεύτερη ερώτηση. Πόσο γελασμένος είσαι? Λοιπόν, άλλο διάσημος, άλλο γνωστός. Εντάξει, διάσημος δεν νομίζω να γίνω, αλλά ούτε και γνωστός. Γιατί ρε, εντάξει. Άνετα, PewDiePie. Έτσι τον έχω. Και αυτή η δικιά μου, τι γίνεται? Εντάξει, είναι λίγο στημένο. Λοιπόν, ως γνωστόν, στη μαλακία κάνεις πρωταθλητισμό χρόνια. Φέτος στοχεύεις να πάρεις Champions League? Και αν απαντήσεις ναι, έχω και δεύτερη ερώτηση. Ποιος πιστεύεις ότι θα είναι ο μεγαλύτερος ανταγωνιστής σου για τον τίτλο? Έλα τώρα, τι ερωτήσεις είναι αυτές? Εννοείται πως θα πάρω Champions League και χωρίς ανταγωνιστή, δεν νομίζω για πολλά χρόνια. Εντάξει, αυτό με το διαβάζω. Η ερώτηση του Σωτηρίου είναι συνταγή γιουβαρλάκια. Συνταγή γιουβαρλάκια, δεν ξέρουμε γιατί, ωραίο Σωτηρίου. Σε βάλαμε όμως, έτσι. Θα ξέρεις εδώ, μπρο. Η Μαρίσα Τσούκα. Δεν θα κάνω ερώτηση, αλλά θα με βάλω στο βίντεο γιατί το ζήτησα. Θα πω γιατί τη βάλαμε. Δεν τη βάλω. Γιάννης Μακρύς, να ζει κανείς ή να μη ζει? Θέλω να μου πεις και το λόγο της απάντησής σου. Λοιπόν, να ζει κανείς ή να μη ζει, η δουλειά πορεία. Για να πλέσεις τι λες, εγώ λέω να ζει. Δικό σου είναι το Q&A, εσύ απαντάς, σου λέει. Να ζει, για να ρε να ζει. Γιατί όμως, σου λέει να πεις και το λόγο της απάντησής σου? Γιατί να ζει? Γιατί είναι κάτι ωραίο πράγμα η ζωή. Μπορείς να κάνεις πολλές μαλακίες. Οπότε ναι, να ζει. Βαγγέλης Νάσης, θα ξαναδούμε το Δαμίγο να τρώει καυτερή σάλτσα? Εννοείται πως θα δούμε το Δαμίγο. Σάλτσα δεν γίνεται. Έτσι αρχίσαμε, έτσι θα τελειώσουμε. Είναι η μασκότ του καναλιού, έτσι, ο Δαμίγος και η καυτερή σάλτσα. Ο Θωμάς Τζόρτζης, πόσα κιλά μαλακίες κουβαλάς? Ο Θωμάς πολλά ρε φίλε. Λοιπόν, πολλοί με ρωτήσανε για τη μαλακία και αυτά. Ρε παιδιά, δεν ξέρω, μια χαρά παιδί είμαι. Εντάξει, πολλά. Νίκος Λαμπρόπουλος, ζαμπονοτυρόπιτα ή σπανακόπιτα? Τι λέει αυτό? Ρε γάτι, τι λες ρε, τι σπανακόπιτα ρε νησί έχουμε? Ζαμπονοτυρόπιτα for the win. Να το σκομπρώ, Γιάννης Κούφης. Αν σου δινόταν ευκαιρία να πάρεις 1.000.000 ευρώ και να κρεμαστείς σαν τον Ιούδα στην Ερμού ή να σε γαμίσουν δύο μαύροι ονόματι Αμπτούλ και Μαύρο Μανώλη. Το Μαύρο Μανώλη τον έχουμε πετύχει, έτσι. Και Μαύρο Μανώλη, τι θα επέλεγες? Ιστερόγραφο. Αν κρεμαστείς θα είναι για κωμικό σκοπό και όχι προς την βόλτα για παράδεισο. Λοιπόν, ας αρχίσουμε στο ότι εφόσον είναι για κωμικό σκοπό να κρεμαστώ, θα διαλέξω τους δύο μαύρους. Τι ερωτήσεις είναι αυτές? Αυτό είναι αυτονόητα, κάτι πιο δύσκολο δεν μπορείτε να ρωτήσετε. Άγγελος Μίτσος, θα μου πεις τον τρόπο που έχεις γίνει τόσο γαμάτος για να γίνω κι εγώ? Λοιπόν, θέλει χρόνια προπόνηση. Χρόνια προπόνηση. Όχι, όντως θέλει χρόνια προπόνηση. Πρέπει να έχεις την υποστήριξη από οικογένεια, από φίλους εδώ πέρα να σε υποστηρίζουν. Αυτό, με σωστή δουλειά θα σου γράψω ένα προγραμματάκι να κάνεις. Χρειάζεται την ημέρα. Θέμης Αλευρής, πόσο γαμάτος είμαι? Είσαι πολύ θεμάρα μου, είσαι πολύ. Είσαι πάρα πολύ. Σπύρος Δαφνής, τι σκοπό έχει για το μελλοντικό YouTube? Channel σου, τα αγγλικά δεν ξέρει. Λοιπόν, τι σκοπό έχω, να το συνεχίσω έτσι για πλάκα τα κάνω τα βιντεάκια. Δεν κερδίζω και τίποτα.
10 λεπτά έχει βγάλει, μαγκές. Μην τα λες αυτά, ρε, τώρα θα έρθουν να μ' απαγάγουν να πάρουν τα λεφτά. Αντώνης Κιντής, πώς έγινες τόσο επιτυχημένος? Πες μας αναλυτικά τη γεμάτη περιπέτειες πρόοδος και 2 φατσούλες να κλαίνουν. Λοιπόν, υπάρχει μεγάλη πρόοδος, το βλέπετε. Σε κάνα μήνα πιστεύω θα είμαστε πρώτοι στην Ελλάδα σε subscribers. Στο σχολείο είσαι. Στο σχολείο είμαι ήδη. Ματθαίος Ζητανή, λες να φτάσεις ποτέ το beauty party? Τι λέει ρε το γάτι Ποιος ρε? είναι αυτός? Ρε, σου λέω, σε ένα μήνα από τώρα, άντε, ένα μήνα θα είμαι προς την Ελλάδα. Σε 2 μήνες θα με βλέπει PewDiePie και θα λέει ρε φίλε, μπορούσα να τα κάνω κι εγώ αυτά, να είμαι καλύτερος. Τέλος. Έτσι θα βγαίνουν τα λεφτά, κοίτα, έτσι. Κωνσταντίνα Ρωμανέα, η κότα έκανε το αυγό ή το αυγό την κότα? Φυσικά έκανε η κότα το αυγό, γιατί το αυγό δεν μπορεί να κάνει την κότα γιατί δεν έχει κόλλο. Μα είναι ίγκα. Σταύρος Γαβριλάκης, ποια ήταν η αγαπημένη σου ανάμνηση από το δημοτικό? Λοιπόν, για μένα η αγαπημένη μου ανάμνηση σοβαρά τώρα από το δημοτικό. Είναι το μαράκι λέει που γούσταρες τη Δευτέρα. Είναι το ξυλίκι που παίζαμε, θυμάσαι ρε μαλάκα. Ήμασταν στη μέση εκεί πέρα στο γήπεδο μπάσκετ, στον κύκλο και παίζαμε ξυλίκι και όποιος έβγαινε έξω από τις γραμμές έχανε. Φαντάσου ρε. Ρε, ξέρεις πόσες φορές είχα πάει στον διευθυντή για αυτό? Ανδρέας Τούγκας, μπασκετικό πρότυπο, εκτός από μένα σαφώς. Δεν έχω, μόνο εσύ είσαι. Έλα Τούγκα, έλα. Δεν μπορώ. Νικολέτα Γλίνη, άμα χέσεις πάνω σε ένα σαπούνι, είναι το σκατό καθαρό ή το σαπούνι βρώμικο? Λοιπόν, άμα αρχίσω εγώ, δεν υπάρχει περίπτωση να είναι Για καθαρό το το σαπούνι. σκατό. Θα λιώσει κατευθείαν το σαπούνι. Άρα... Χρύσα Τσίκο, πότε σκοπεύεις να σταματήσεις το YouTube? Πολύ διήρκησε νομίζω. Κοίταξε, αυτή η ερώτηση με έκανε να σκεφτώ πολλά. Όχι, όχι Κωνσταντίνε, όχι. Και λέω να κλείσω το YouTube τώρα. Τι λες, δεν θα το σταματήσω ποτέ. Με μένα θα πεθάνετε. Αρετή Φούκα, το χωριάτικο Κολουκάνικο από ποιο χωριό είναι? Κοίτα ρε, comment που παίρνουν 10 like ρε. Ντροπή. Λοιπόν, άμα είχα δουλειά και εμένα θα έπαιρναν 30. Λοιπόν, ρώτα του Τσακ Νόρις, ξέρει. I don't fuck with you. You little stupid ass bitch. Δημήτρης Χούμος, άμα είχες 2 ευχές, τι θα τις έκανες? Πιστεύω ξέρω την απάντηση, αλλά για πες. Απλά θα τις είχα. Δήμητρα Λεύκοβιτς, τα παιδιά του Σεφεδαίου ποιον είχανε πατέρα? Εμένα. Εντάξει, όλοι τον έχουμε, τι να πούμε. Δήμητρα Λεύκοβιτς, ποιος είναι αυτός για σένα φως μου? Είναι ο Θεός σου ή ο αδερφός σου? Είναι ο... Κωνσταντίνα Ρωμανέα, τα ATM γιορτάζουν της αναλήψεως. Δεν θα γιορτάζουν, εντάξει. Καλή ερώτηση, πάντως μ' άρεσε. Μάνος Τσολακίδης, ποιος κατά τη γνώμη σου είναι το μεγαλύτερο φάουμπόι που ξέρεις? Τι εννοείς? Τυχαίνει να τον έχω δίπλα μου. Λοιπόν, θα πέσουν εδώ κάτι φωτογραφίες με τους μεγαλύτερους φαπαμπόιδες. Εδώ. Θα τους έχω με τη σειρά. Με τη σειρά, εδώ θα είναι. Οι κανονικές ερωτήσεις τελειώσαν, κανονικές, τέλος πάντων. Τώρα θα τελειώσουμε το βίντεο και θα σας βάλω κάποιες ερωτήσεις από ένα παιδί. Ο οποίος μας έπαιξε τα αρχίδια. Κυριολεκτικά μας έπαιξε τα αρχίδια, δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά επειδή έκανε κόπο το παιδί, θα τις βάλω. Άντε. Άμα σας άρεσε το Q&A αυτό εδώ πέρα, να πατήσετε ένα like, κάντε και ένα subscribe, πατήστε και το καμπανάκι. Μπορείτε να βρείτε, όπως είπαμε, τον Γιώργο τον Γιαννόπουλο, Γιώργος Γιαννόπ, στο Instagram. Έχει και Instagram, παιδιά. Κορίτσια. Γράψτε στα comments. Ναι, όμως γράψτε, κοίτα με λίγο. Περιμένω 2 λεπτά να πας να γράψεις στα comments άμα θες να με ξαναδείς. Όχι να με ξαναδείς, εντάξει, άμα με ξαναδείς. Θες να με ξαναδείς, λοιπόν. Να πας να γράψεις τι θες να δεις. Γιατί κάνω συνέχεια ό,τι γουστάρω εγώ. Ό,τι γουστάρω κάνω. Οπότε πήγαινε, πες. Ξέρω, εγώ γουστάρω να δω προκλήσεις. Γουστάρω να δω το Γιαννόπουλο γυμνό. Πες του, δεν χρειάζεται. Πονηρούλη. Λοιπόν, αυτά για από εμάς. Ελπίζω να σας άρεσε και τα λέμε την επόμενη Κυριακή.
Make the ground shake.